Βαγγέλη, σ' αγαπάς, δεν μας αγαπάς. Περίμενε. Σ' αγαπάω πάρα πολύ. Και η Κατερίνα. Έλα, σκάσε. Και εμένα, Βαγγέλη. Το πάρεις αυτό. Σοβαρά τώρα. Δεν γίνεται αυτό. Σοβαρά τώρα. Σοβαρά μιλάς. Θέλει καλύψα. Άρη! Άρη! Σ' αγαπάμε! Άρη! Άρη! Άρη, έλα λίγο! Μα εσένα θέλεις. Εγώ, Άρη! Σε ενοχλήσαμε, συγγνώμη. Αχ, Άρη! Είσαι Θεός, σ' αγαπάμε. Είσαι Θεό! Σ' αγαπάει η μαμά μου! Και η μαμά μου σε λατρεύει, σε έχει ερωτευτεί τρελά. Ναι, αχ, Άρη! Στείλε ένα φυλάκι για την κυρία Ρούλα. Και για σένα! Αχ, είσαι τέλειο! Πες και στο Τζίμι να έρθει! Στο Τζίμι! Στην πατάτα. Τζίμι! Έλα στο αγόρι μου, έλα κι εσύ! Τζίμι! Σε πειράζω, σε λέμε πατάτα! Δεν είμαι πολύ εδώ σήμερα, πρέπει να μια ώρα. Δεν πειράζει. Πατάτα, σε πειράζει που σε λέμε! Κάνε ξεκούραση. Τζίμι, είσαι Θεός! Πιστεύω αυτό το πράγμα!